σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα, γιατί είναι από τις λίγες φορές που έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε έναν τέτοιον επιστήμονα αυτής της εμβέλειας. Σήμερα θα κατανοήσουμε πάρα πολλά πράγματα, θα μάθουμε πάρα πολλά πράγματα για την υγεία μας. Πραγματικά θεωρώ ότι επειδή έχω υπόψη μου ακριβώς και το PowerPoint που θα χρησιμοποιήσει ο γιατρός, πραγματικά θεωρώ ότι δεν θα έχει ξαναγίνει τέτοιο webinar. Πραγματικά αφοσιωθείτε σήμερα να πάρετε πάρα πολλές πληροφορίες οι οποίες θα είναι χρήσιμες για τη ζωή σας και να μπορείτε να τις μεταδώσετε κιόλας στους υπόλοιπους ανθρώπους. Και επίσης το τελευταίο που έχω να πω είναι ότι σήμερα θα καταλάβουμε τη μεγάλη διαφορά αυτής της εταιρείας στο κομμάτι των προϊόντων. Πραγματικά θα κατανοήσουμε ότι βρισκόμαστε σε μια εταιρεία που έχει ανεβάσει πάρα πολύ ψηλά τον πύχη και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο. Εγώ θα δώσω το λόγο στη Δάφνη να καλωσορίσει και τον Dr. Hennen. Βλέπω ότι μπαίνει πολλοί κόσμος ακόμα, αλλά δεν πειράζει. Δεν μπορούμε να καθυστερήσουμε άλλο. Λοιπόν, ο λόγος στη Δάφνη. Δάφνη, ο λόγος σε σένα για να μπορέσουμε να παρουσιάσεις αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο. Έχουμε την τιμή και το μοναδικό προνόμιο να έχουμε μαζί μας απόψε ένα πολύ σημαντικό επιστήμονα, παγκοσμίου φήμης. Και όπως είπα και νωρίτερα, θα σας πω πολύ λίγα πράγματα για να αφήσω όλο το χρόνο στο γιατρό να μας κάνει την υπέροχη παρουσίασή του. Λοιπόν, γεννήθηκε λοιπόν σε μια φάρμα, οπότε γι' αυτόν η ζωή και ο θάνατος, η υγεία και η ασθένεια ήταν πάντα καθημερινό κομμάτι της ζωής. Έλαβε το διδακτορικό του στη βιοοργανική χημεία από το Πανεπιστήμιο της Utah, σχεδόν άριστα. Εργάστηκε για 13 χρόνια ως ερευνητής καθηγητής στο σχεδιασμό και την ανάπτυξη φαρμάκων που βασίζονται σε φυσικά προϊόντα. Εφήβρε τη λοξοριδίνη, ένα από τα πιο ευρέως χρησιμοποιούμενα φαρμακευτικά ανοσοδιαγερτικά. Από το 1989 έχει επικεντρωθεί στα συμπληρώματα διατροφής για την πρόληψη και την ανάρρωση από ασθένειες. Στην παγκόσμια ιατρική κοινότητα θεωρείται ο πατέρας της ανάπτυξης συμπληρωμάτων διατροφής με τη μέθοδο transfer factor. Ως επικεφαλής επιστήμονας και σύμβολος στη βιομηχανία συμπληρώματων διατροφής, τα προϊόντα που έχει δημιουργήσει έχουν βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Είναι διεθνής ομιλητής και σημαντικότατος ερευνητής με υψηλή ηθική και αφοσιωμένος στην ανάπτυξη και την ενδυνάμωση των άλλων ανθρώπων. Είναι συγγραφέας πάνω από 100 διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας, βιβλίων κλινικών μελετών και αναφορών στη βιοοργανική, φαρμακευτική και διατροφική χημεία. Είναι ο Dr.William Hennen. Dr. Hennen, your mic is closed. Hopefully that's better. Yeah, that's much better. Thank you. Thank you very much for being with us tonight. I'm delighted to be here. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί σας απόψε. Before we get started, I wanted to express my undying gratitude to the people of Greece. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στους ανθρώπους στην Ελλάδα. The gift of democracy, the science, the philosophy, such a rich history. Η δημοκρατία, αυτό που έχει προσφέρει η Ελλάδα, η δημοκρατία, η επιστήμη, η φιλοσοφία, έχετε πάρα πολύ πλούσια ιστορία. I'm kind of a World War II history buff. Εγώ είμαι άνθρωπος που μου αρέσει πάρα πολύ ό,τι έχει σχέση με την ιστορία για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. And studying the Greek freedom fighters of that time was amazing courage and ingenuity. Και είναι απίστευτο όλο αυτό που διάβασα για τους ανθρώπους που πολέμησαν εκείνη την εποχή. Διάβασα απίστευτα πράγματα. Yesterday, Daphne and I had a chance to discuss the topic we're going to be presenting tonight. Χθες η Δάφνη και εγώ είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για το θέμα το οποίο θα παρουσιάσουμε απόψε. And so let's begin on that theme of health freedom. Οπότε ας ξεκινήσουμε πάνω σε αυτό το θέμα για την υγεία και την ελευθερία. So Daphne, if you'd pull up the slides. Of course, just a minute. Wonderful, wonderful, beautiful. You want to go ahead and put, there we go. Beautiful. Okay,
So today we're going to be talking about immunity and Immunocode. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε για την ανοσία και το Immunocode. And whenever you start a new topic, the question is, why should I care? Και όποτε ξεκινάμε ένα καινούριο θέμα, η ερώτηση πάντα είναι γιατί πρέπει να με ενδιαφέρει εμένα. And hopefully by the time we get through this, you'll understand how important immunity and immunocare could be, Immunocode could be to your own freedom, your health freedom. Και μέχρι να τελειώσουμε αυτή την παρουσίαση, ελπίζω ότι θα καταλάβετε πόσο σημαντική είναι η ανοσία και το Immunocode για εσάς, για τη δική σας υγεία και την ελευθερία σας. Okay, so let's do a little history. Let's go to the next slide. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγα ιστορικά στοιχεία. Let's take a look at what's happened over the last few years. Ας ρίξουμε μια ματιά στο τι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια. Okay. One of the things we've noticed is that threats happen, and in fact they're going to continue to happen. Ένα από τα πράγματα τα οποία έχουμε παρατηρήσει είναι ότι πάντα υπήρχαν απειλές και πάντα θα υπάρχουν απειλές. Okay. We also saw that young people handle those threats better than older people. Έχουμε επίσης δει ότι οι νέοι χειρίζονται αυτές τις απειλές καλύτερα από ό,τι τις χειρίζονται οι ηλικιωμένοι. So if we don't deal with that in the course of the presentation, let's make sure that we review that at the end. Οπότε, αν δεν το πούμε αυτό κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, να το ξανασυζητήσουμε αυτό στο τέλος. Okay. The next thing we found out is that science takes time. If we have a threat, it takes a while for science to find a solution. Το επόμενο πράγμα που έχουμε δει είναι ότι χρειάζεται χρόνος για την επιστήμη να βρει μια λύση. Όταν υπάρχει μια απειλή, χρειάζεται χρόνος η επιστήμη να βρει αυτή τη λύση. And what that means is that we're on our own until science can catch up and find a solution to the threat that we're facing. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι είμαστε μόνοι μας μέχρι η επιστήμη να καταφέρει να βρει τη λύση και να μπορέσει να καλύψει αυτή τη διαφορά. But in this past few years, we've found that even though science may come up with a solution, the threat often mutates and changes and the solution becomes outdated. Και αυτό που έχουμε βρει όμως είναι ότι παρόλο που βρίσκεται κάποια στιγμή αυτή η επιστημονική λύση, αυτές οι απειλές πολλές φορές μεταλλάσσονται, οπότε οι λύσεις αυτές γρήγορα γίνονται ξεπερασμένες. Now, one of the ways that people dealt with and deal with threats is that they hide from them. But that creates a problem all in of itself with the psychological burdens, the other issues that come out because we aren't communicating and interacting. Ένα από τα θέματα που προκύπτουν όταν υπάρχουν απειλές είναι ότι οι άνθρωποι κρύβονται για να τις αποφύγουν. Και αυτό έχει κόστος ψυχολογικό, έχει κόστος συναισθηματικό, γιατί δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων. Let's go to the next slide. Okay. Professor Paul Ewald is one of my colleagues. He's a world-renowned disease evolutionary biologist. Ο κύριος που βλέπετε στην εικόνα είναι ο καθηγητής Paul Ewald, είναι συνάδελφος του Dr. Hennen στην εξελικτική βιολογία ασθενειών και είναι παγκοσμίω φήμης. Now, when I asked him the question, this was the answer he gave me. If I was forced to choose between keeping my immune system or the whole pharmaceutical arsenal, I would keep my immune system. Του είχα κάνει λοιπόν μια ερώτηση και μου έδωσε την εξής απάντηση. Αν αναγκαζόμουν να επιλέξω ανάμεσα στο ανοσοποιητικό μου σύστημα και ολόκληρου του φαρμακευτικού προστασίου, θα επέλεγα να κρατήσω το ανοσοποιητικό μου σύστημα. As we go through this, I want you to come to the understanding that the immune system is first and foremost. Καθώς θα κάνουμε την παρουσίαση, θέλω να καταλάβετε ότι το ανοσοποιητικό σύστημα είναι το πιο σημαντικό. Okay, so let's take a look at this slide. This slide is called the hierarchy of life functions. Πάμε λοιπόν να δούμε και αυτή την καρτέλα, η οποία ονομάζεται ιεράρχηση των λειτουργιών της ζωής. And in every hierarchy there's a foundation. Και σε κάθε ιεράρχηση υπάρχει πάντα μια βάση. And that foundation is almost always survival. Και αυτή η βάση αναφέρεται πάντα στην επιβίωση. And so you'll see what I've stacked here are the different functions of life. Αυτό λοιπόν που βλέπετε το ένα πάνω από το άλλο είναι οι διαφορετικές λειτουργίες της ζωής. So at the base is survival, then detox,
then repairing tissues that have been broken, growth if we're young, then comes production and reproduction, way at the top of the scale. Βλέπετε λοιπόν ότι ξεκινάμε λοιπόν με την επιβίωση, μετά από πάνω υπάρχει η αποτοξίνωση, η επιδιόρθωση των ιστών, η ανάπτυξη, η παραγωγή και στην κορυφή, όπως βλέπετε, είναι η αναπαραγωγή. You see, reproduction is at the top because only the most healthy individuals are able to replicate and have children. Η αναπαραγωγή βρίσκεται στην κορυφή γιατί μόνο οι υγιείς άνθρωποι είναι σε θέση να μπορούν να παραγάγουν και να κάνουν παιδιά. Okay, and below that is production. Και από κάτω ακριβώς βρίσκεται η παραγωγή. Production is what we do for everybody else. It's the thing that we do to have joy in life, to be able to create. Η παραγωγή είναι αυτό που κάνουμε έξω από μας, που κάνουμε για τους άλλους, να έχουμε ευτυχία στη ζωή μας, να μπορούμε να δημιουργούμε. Okay, let's go back to the bottom of the hierarchy. Πάμε πάλι στη βάση της ιεράρχησης. Survival comes before all else, because if we aren't alive, nothing else matters. Η επιβίωση είναι το πρώτο πράγμα, είναι το πιο σημαντικό, γιατί αν δεν είμαστε ζωντανοί δεν έχει τίποτα σημασία. And here's where the immune system functions. Και σε αυτό το σημείο έρχεται να λειτουργήσει το ανοσοποιητικό σύστημα. It is our system of defense against the bacteria and other issues that we're facing as we live in the world. Είναι το σύστημα της άμυνάς σας, το οποίο προσπαθεί να αποκρούσει τα βακτήρια και όλα τα άλλα τα προβλήματα. Okay, now you see those two arrows that indicate that energy flows from the bottom of the pyramid up to the top. Βλέπετε τα δύο βέλη που δείχνουν ότι η ενέργεια ρέει από τη βάση της πυραμίδας προς την κορυφή. Now, this is my diagram. Do you believe it? Αυτό είναι το δικό μου διάγραμμα, το πιστεύετε? Okay, let's run an experiment. Ας κάνουμε ένα πείραμα. It's called the flu experiment. Let's go to the next slide. Το πείραμα ονομάζεται το πείραμα της γρίπης. All of us have run this experiment. Όλοι μας έχουμε κάνει αυτό το πείραμα της γρίπης. And what did we feel? Και τι νιώσαμε? Tired. All of our energy was just seen gone. Νιώσαμε πολύ κουρασμένοι. Είχε φύγει όλη η ενέργεια από πάνω μας. Okay, go to the next slide. Let's take a look at It's not that our energy was gone. It's that, the slide. go ahead and back up. If, on the other hand, we can create a situation where Sorry about that. That's I don't know how I'm going to take that out. Just go to slide 7. Okay. Okay, and then bring it back up. And then do you have a back arrow you If, on the can other, go to we can create down here? On your lower think it left-hand stopped. corner, you see that arrow on the I think it stopped. Oh. Yeah. go I backspaced it and it stopped. oh shoot. See if you can bring it up again, even if we have to start over. And then Can you see my screen? I can. Okay, this I is can, and all I see, it's the next slide. I need the one before that. you need take a look this at- one? Yes, that one. Okay, thank Okay. you. Okay, it's not that our energy is gone, it's that it's displaced. Δεν είναι ότι έχει φύγει η ενέργεια από πάνω μας, αλλά έχει μεταβεί κάπου αλλού. Okay, all of our energy is now being used just to keep us alive. Όλη η ενέργειά μας χρησιμοποιείται όταν έχουμε, για παράδειγμα, γρίπη για να μας κρατήσει ζωντανούς. If our immune system is unfocused, this also happens even when we don't have a threat. Αν το ανοσοποιητικό μας σύστημα δεν είναι εστιασμένο, αυτό συμβαίνει ακόμα και αν δεν βρισκόμαστε υπό μια απειλή. Okay, let's go to the next slide. done by this previous slide. Notice what we see here. Oh, again. Just back it up one. Okay. Okay, thank you. What do we see in this slide? Σε αυτή την καρτέλα λοιπόν τι βλέπουμε? We see that there's only a small amount of energy that's being used at the bottom for survival.
βλέπουμε ότι στο πάτο χρησιμοποιείται μια πολύ μικρή ποσότητα ενέργειας για την επιβίωση. This is when the immune system is highly efficient. Τότε, όταν γίνεται αυτό, τότε υπάρχει μεγάλη αποτελεσματικότητα του ανοσοποιητικού συστήματος. And then energy flows up the hierarchy. Και με αυτόν τον τρόπο η ενέργεια ρέει προς τα πάνω. And we have abundant energy to produce, to dance, to create, and even to reproduce, to have families. Και έχουμε πάρα πολλή ενέργεια για να δημιουργήσουμε, να κάνουμε διάφορα πράγματα, ακόμα και για να δημιουργήσουμε και οικογένειες. Now, about 10% of the people who take Immunocode report that they have abundant energy. Say, what have you put in this? Περίπου το 10% των ανθρώπων που λαμβάνουν το συμπλήρωμα Immunocode έχουν πάρα πολλή ενέργεια και μου λένε πολλές φορές τι έχεις βάλει μέσα. It's not that Immunocode put energy in, it put energy more efficiently to use, so more was available for our creative functions. Δεν είναι ότι πρόσθεσε ενέργεια το Immunocode, αλλά πρόσθεσε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα μέσα στο σώμα, ώστε να μπορέσει να αξιοποιήσει το σώμα αυτή την ενέργεια καλύτερα. Okay, let's go to the next slide. Now, another concept having to do with the difference between... I have to go back. Okay. Okay, good, thank you. Okay, I want you to ask yourself a question. Θέλω να κάνετε μία ερώτηση στον εαυτό σας. When do you intervene to make a repair? Πότε παρεμβαίνουμε για να κάνουμε μία επιδιόρθωση? The answer to that is that you intervene when it's less risky than to just do nothing. Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι ότι όταν η παρέμβαση είναι λιγότερο επικίνδυνη από το να μην κάνεις τίποτα, τότε παρεμβαίνουμε. Okay, Daphne, point to the far right hand with that unstable flag. Okay, there we go, yeah. Okay. So here we have an artery that's nearly blocked. Εδώ λοιπόν έχουμε μια αρτηρία που είναι σχεδόν μπλοκαρισμένη. Okay, if we do nothing, we're going to have a heart attack. Αν δεν κάνουμε τίποτα, θα πάθουμε καρδιακή προσβολή. So surgery is something we want to do because it's less risky than just doing nothing. Οπότε θέλουμε να κάνουμε ένα χειρουργείο, να λύσουμε το πρόβλημα, γιατί είναι λιγότερο επικίνδυνο από το να μην κάνουμε τίποτα. What if we were over to the left a little bit? Not quite so blocked. Surgery may be more risky, but maybe we can try a statin drug. Εδώ λοιπόν είναι λιγότερο σοβαρό το πρόβλημα, είναι μπλοκαρισμένο, λιγότερο μπλοκαρισμένο. Ίσως εδώ να μην χρειαστούμε τη χειρουργική, αλλά μπορεί να χρειαστούμε να πάρουμε κάποια στατίνη. Okay, let's go all the way to the right. Okay. No, excuse me, to the left. To the left, excuse me. Okay. Here we have a normal open artery. Εδώ βλέπετε μια φυσιολογική αρτηρία που είναι παντελώς ανοιχτή. Maybe we don't have to do anything. Ίσως εδώ δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. But what if we did? Αν όμως κάναμε, What if we did and we kept that artery from moving to the right and becoming partially damaged? αν όμως κάναμε κάτι, παρόλο που είναι ανοιχτή αυτή η αρτηρία, κάναμε κάτι και βοηθούσαμε ώστε αυτή η αρτηρία να μην γίνει όπως είναι αυτή η αρτηρία τέρμα δεξιά που βλέπατε, μπλοκαρισμένη ή μισομπλοκαρισμένη. So the question is, when do you take a supplement? Οπότε η ερώτηση είναι, πότε παίρνεις ένα συμπλήρωμα διατροφής? Even before there's any damage. Το παίρνεις πριν γίνει μια πολύ σοβαρή ζημιά. Do you take the supplement if there is some damage, or maybe a lot, or maybe a lot, very much? Παίρνεις το συμπλήρωμα αν υπάρχει λίγη, μικρή βλάβη, μεγαλύτερη βλάβη, πάρα πολύ μεγάλη βλάβη. You would always want to strengthen the tissues to help them heal. Αυτό που πρέπει πάντα να κάνετε είναι να θέλετε πάντα να ενισχύσετε τους ιστούς για να βοηθάτε τους ιστούς να θεραπεύονται. Okay, let's go to the next slide. In a survey, people were asked, what is your top reason for wanting to take a dietary supplement? Σε μία δημοσκόπηση που έγινε, ρώτησαν τους ανθρώπους ποιοι ήταν οι σημαντικότεροι λόγοι για να αγοράσουν προϊόντα υγιεινού τρόπου ζωής. Okay, Daphne, just go through those. Okay. Βλέπουμε εδώ πέρα είναι το ανοσοποιητικό σύστημα σε ένα ποσοστό
58%, υγιή οστά, συμπληρώματα για υγιή οστά και αρθρώσεις σε ποσοστό 46%, προώθηση της καλής παικτικής υγείας σε ποσοστό 43% και συμπληρώματα για καρδιακή υγεία σε ποσοστό 40%. Okay. But do you realize that the immune system is involved in every one of these health concerns? Ξέρετε όμως ότι το ανοσοποιητικό σύστημα εμπλέκεται σε όλες αυτές τις καταστάσεις υγείας. And not only these, but every health concern, every disturbance in your health, the immune system is involved. Και δεν εμπλέκεται το ανοσοποιητικό μόνο σε αυτά που βλέπετε εδώ, σε αυτές τις καταστάσεις υγείας, εμπλέκεται σε κάθε κατάσταση υγείας και σε κάθε διαταραχή που έχουμε στον οργανισμό μας. Okay, let's go to the next slide. Okay, now, the question is your immune system intelligent? Τώρα, υπάρχει μια άλλη ερώτηση. Το ανοσοποιητικό σας σύστημα είναι ευφυές? Does that seem like a strange question? Σας φαίνεται παράξενη αυτή η ερώτηση? Normally we think of intelligence as involving the brain. Συνήθως όταν μιλάμε σε ευφυΐα, αναφερόμαστε στο μυαλό, στον εγκέφαλο. Okay, but let's take a look at the four functions of the immune system. Ας ρίξουμε όμως μια ματιά στις 4 λειτουργίες του ανοσοποιητικού συστήματος. Go ahead and walk through those, Daphne. Οι 4 λοιπόν λειτουργίες είναι η αναγνώριση, η αντίδραση, η ενθύμηση και η χαλάρωση. Okay, so the immune system has to recognize when there's a threat. Το ανοσοποιητικό λοιπόν σύστημα πρέπει να αναγνωρίσει πότε υπάρχει κάποια απειλή. It has to choose how to react. Πρέπει να επιλέξει πώς θα αντιδράσει. It then has to remember what it did so it can be efficient in the next exposure. Μετά πρέπει να θυμηθεί τι έκανε, ώστε στην επόμενη έκθεση να θυμηθεί πώς να αντιδράσει. And then it needs to know when to stop reacting, when to relax. Και μετά πρέπει να μάθει πότε πρέπει να σταματήσει να αντιδρά, πότε να χαλαρώσει. Much of the most severe damage we've seen over the last few years is when the immune system keeps going up and up and up and never stops and never relaxes. Οι μεγαλύτερες βλάβες που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι όταν το ανοσοποιητικό ανεβαίνει και δεν ξέρει πότε να σταματήσει, πότε να χαλαρώσει. But now I want you to consider another idea. Θέλω να σκεφτείτε όμως και μια άλλη ιδέα. Is intelligence everything? Η ευφυΐα είναι τα πάντα? Daphne teaches English. Η Δάφνη, για παράδειγμα, διδάσκει αγγλικά. Okay, Daphne, just because a student is intelligent, do they know English? Για παράδειγμα, Δάφνη, επειδή απλά ένας μαθητής είναι ευφυής, ξέρουν αγγλικά? Ξέρει αγγλικά? No. Yeah. Όχι. No. So they come to you to be educated, to gain experience. Οπότε έρχονται σε μένα για να εκπαιδευτούν, για να αποκτήσουν εμπειρία. So we're going to talk about how you educate and give experience to your intelligent immune system. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το πώς μπορείτε να εκπαιδεύσετε και να δώσετε εμπειρίες στο ανοσοποιητικό σας σύστημα. Okay, let's go to the next slide. This is the role of Immunocode. Εδώ βλέπετε το ρόλο του Immunocode. To educate the immune system. Για να εκπαιδεύσει το ανοσοποιητικό σύστημα. And to provide the immune system with the tools that it needs to be efficient. Και να παρέχει στο ανοσοποιητικό σύστημα τα εργαλεία που χρειάζεται για να είναι αποτελεσματικό. That requires us not only to support the immune system, but also the antioxidant and metabolic systems. Αυτό για να γίνει δεν αρκεί μόνο η ανοσία, χρειάζεται να έχουμε και να υποστηρίξουμε με αντιοξυδοτικά και να υποστηρίξουμε και το μεταβολικό σύστημα. Now, how are we going to do that? Πώς όμως θα το κάνουμε αυτό? We have to go back to nature. Πρέπει να επιστρέψουμε στη φύση. Okay, let's go to the next slide. How does nature help train a naive individual? Πώς βοηθάει η φύση να εκπαιδευτεί ένα άτομο? So let's look at a child in the womb. Ας κοιτάξουμε λοιπόν ένα παιδί που βρίσκεται στη μήτρα. While the mother is carrying the child, she protects that child from all the threats in the environment by holding the baby in a placenta.
Ενώ κυοφορεί το μωρό, η μητέρα, προστατεύει το μωρό από όλες αυτές τις πληγές μέσα στο πλακούντα. But then when the baby is born, it's naive and it's suddenly thrown into an environment with millions of germs. Όμως όταν το μωρό γεννιέται, ξαφνικά βρίσκεται σε ένα περιβάλλον γεμάτο από μικρόβια. But every mother, while she was developing the baby's body, was also concentrating her immune system in her breast. Όμως κάθε μητέρα, καθώς κυοφορούσε το μωρό, δημιουργούσε τις συνθήκες για το ανοσοποιητικό σύστημα μέσα στο στήθος της. And she gave that information to her child in those first feedings. Και μετέφερε αυτές τις πληροφορίες κατά το πρώτο θυλασμό. So doesn't this make sense? Δεν βγάζει νόημα αυτό? While the baby was being protected, it didn't need to have the distraction of having to learn new germs. Ενώ το μωρό βρισκόταν στη μήτρα, δεν υπήρχε αυτός ο περισπασμός να χρειάζεται το μωρό κάτι άλλο, να προστατευτεί για παράδειγμα από τα βακτήρια. But when it is born, it needs to develop understanding very rapidly. Όταν όμως γεννιέται, πρέπει πάρα πολύ γρήγορα να αποκτήσει κατανόηση. And who better to teach the baby than its mother who has survived in that environment? Και ποιος είναι ο καλύτερος άνθρωπος να εκπαιδεύσει αυτό το μωρό από τη μητέρα που έχει ήδη αυτή την εμπειρία και έχει επιβιώσει μέσα σε αυτό το περιβάλλον? Now, wouldn't it be nice if we could go back to our mothers? Δεν θα ήταν τέλεια να μπορούσαμε να επιστρέψουμε στις μητέρες μας? Let's go to the next slide. But we can't go back to our mothers, can we? Δεν μπορούμε όμως να επιστρέψουμε στις μητέρες μας, έτσι δεν είναι? So if you're a scientist, you say, what is the next best source? Οπότε αν είσαι επιστήμονας, σκέφτεσαι ποια είναι η καλύτερη επόμενη πηγή. And what we found is that the next best source, our surrogate mother, is a cow. Και αυτό που βρήκαμε, η επόμενη καλύτερη πηγή, είναι σε παρένθετη μητέρα, είναι η αγελάδα. A cow doesn't wash its food, it doesn't purify its water, and yet survives wonderfully in the environment. Μια αγελάδα, για παράδειγμα, δεν καθαρίζει την τροφή του, ή την τροφή της, δεν καθαρίζει το νερό, και όμως επιβιώνει μια χαρά. And so there is much that a bovine can teach us about how to live successfully in our environment. Οπότε μπορεί να μας διδάξει πάρα πολλά πράγματα για το πώς να ζήσουμε με επιτυχία μέσα στο περιβάλλον. You see, even the word vaccine comes from the word vacca, the Latin for cow. Ακόμα και ο όρος vaccine, που είναι το εμβόλιο στα αγγλικά, προέρχεται από τη λέξη βάκα, που σημαίνει αγελάδα. Many of the germs that we're exposed to are also exposed, the cow is, by a similar cousin germ. Πολλά από τα μικρόβια στα οποία εμείς εκτιθόμαστε, εκτίθεται και η αγελάδα. So the original vaccine was actually the use of cowpox to protect the human against smallpox. Οπότε το αρχικό εμβόλιο ήταν κατά της ευλογιάς της αγελάδας, η οποία προστατεύει από την ευλογιά την ανθρώπινη. Okay, this is called antigen crossover. Και αυτό ονομάζεται διασταύρωση αντιγόνου. I can recognize Daphne's daughter because I recognize Daphne. Μπορώ για παράδειγμα να αναγνωρίσω τη κόρη της Δάφνης, γιατί μπορώ να αναγνωρίσω τη Δάφνη. Okay, let's go to the next slide. Okay. What every mother gave their child was, when they nursed, was they gave them antibodies, but they also gave them something called transfer factors. Αυτό λοιπόν που κάνανε οι μητέρες όταν θυλάσσανε, είναι ότι δώσαν στα παιδιά τους αντισώματα, αλλά τους δώσαν επίσης, sorry, Dr. Hennen. Yeah, I know. That's just step it back. Okay. Antibodies and what else did you say? And transfer factors. Τους δώσανε αντισώματα μέσω του θυλασμού και παράγοντες μεταφοράς, το transfer factor. Okay. The transfer factors are the same whether you're a human, a cow, a bird, a lizard. Οι παράγοντες μεταφορές είναι ακριβώς οι ίδιοι, είτε είσαι άνθρωπος, αγελάδα, σαύρα, πουλί. Okay, to help you understand that, let's go to the next slide. Για να σας βοηθήσω να το καταλάβετε αυτό, πάμε στην επόμενη καρτέλα. Daphne, do you know Swahili? Daphne, με ρωτάει αν γνωρίζω Swahili και no, I don't, όχι. What are you seeing here?
Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ? Εγώ βλέπω ένα δέντρο. I see a tree. So you do know Swahili. You can translate it. Άρα γνωρίζεις Swahili, μου λέει, μπορείς να το μεταφράσεις. Actually, a picture is an ancient form of communication that doesn't depend on what verbal language you know. Η αλήθεια είναι ότι η εικόνα είναι μια αρχαία μορφή γλώσσας που δεν έχει σημασία το πώς θα πεις μια λέξη. But if you look at all of the words that are wrapped around that tree, αν δείτε όμως όλες αυτές τις λέξεις που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας γύρω από αυτό το δέντρο, you have to know the language that it came from. πρέπει να ξέρετε από ποια γλώσσα προέρχεται. In like manner, the transfer factors are so ancient an immune language that they're like pictures. They're able to be read by anybody in any species. Παρομοίως, οι παράγοντες μεταφοράς είναι μια αρχαία γλώσσα. Μπορεί οποιοδήποτε είδος να διαβάσει τους παράγοντες μεταφοράς. But the antibodies are species specific. Τα αντισώματα όμως είναι συγκεκριμένα σε κάποιο είδος. Cow to a cow, human to a human, dog to a dog. Αγελάδα σε αγελάδα, άνθρωπο σε άνθρωπο, σκύλο σε σκύλο. Okay, let's go to the next slide. Transfer factors are not the only thing that a human mother gives their child. Οι παράγοντες μεταφοράς όμως δεν είναι το μόνο πράγμα που μεταφέρει μια μητέρα στο παιδί της. You see, the role of the scientist is to understand nature. Βλέπετε, ο ρόλος ενός επιστήμονα είναι να καταλάβει τη φύση. And so we keep asking why and what. Οπότε συνεχώς εμείς ρωτάμε τι, γιατί και πώς. And one of the things we ask is there something else? Και ένα από τα πράγματα που ρωτάμε είναι, υπάρχει και κάτι άλλο? And we found these human milk oligosaccharides. Και αυτό που βρήκαμε είναι αυτοί οι ολιγοσαχαρίτες μητρικού γάλακτος. But notice it says human milk oligosaccharides. Βλέπετε ότι είναι ανθρώπινοι ολιγοσαχαρίτες. You see, they were only present in the human. Γιατί βρίσκονταν μόνο στον άνθρωπο αυτοί οι ολιγοσαχαρίτες. Let's go to the next slide. You see, the human has 8% of the human milk is in fact these oligosaccharides. Γιατί βλέπετε ο άνθρωπος, μέσα στον άνθρωπο υπάρχουν 8% από αυτούς τους ολιγοσαχαρίτες μητρικού γάλακτος. But if you look at the cow, it's less than 0.1%. Αν δείτε όμως την αγελάδα, είναι λιγότερο από 0,1%. Now, scientists are also always asking questions. Και οι επιστήμονες πάντα κάνουν ερωτήσεις. So where else might they be found? Οπότε, πού αλλού μπορούμε να βρούμε αυτούς τους ολιγοσαχαρίτες? Well, they're not in the cow, they're not in the horse, they're not in the sheep, they're not in the goat, they're not in the camel. Δεν βρίσκονται σε αγελάδα, δεν βρίσκονται σε πρόβατο, δεν βρίσκονται σε κατσίκα, δεν βρίσκονται σε καμήλα. But they're actually in the whale and the elephant. Βρίσκονται όμως στη φάλαινα και στον ελέφαντα. The whale and the elephant in the human. Στη φάλαινα, στον ελέφαντα και στον άνθρωπο. The next question is, why? Η επόμενη ερώτηση είναι γιατί. Think about it for a minute. Σκεφτείτε το ένα λεπτό. How long does a cow need to live? Πόσο καιρό ζει μια αγελάδα? Long enough for it to reproduce and then become part of the food chain. Αρκετά για να αναπαραχθεί και μετά να γίνει μέρος της τροφικής αλυσίδας. But how long are a whale, an elephant and a human supposed to live? Πόσο όμως ζει κανονικά ένας άνθρωπος, μια φάλαινα και ένας ελέφαντας? A very long time. Πάρα πολύ. This may be the original anti-aging supplement. Αυτό ίσως να είναι το αρχικό συμπλήρωμα διατροφής αντιγύρανσης. Okay, let's go to the next slide. The next question that a scientist asks is why? Η επόμενη ερώτηση που θα κάνει πάλι ένας επιστήμονας είναι γιατί. And here's what we found. Και να σας πω τι βρήκαμε. What you're looking at is my picture of the inside of your intestines. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι μια εικόνα από το εσωτερικό του εντέρου. You see we have two bad bacteria here. Βλέπετε έχουμε δύο κακά βακτήρια.
that are finding a place that they can attach so they can start replicating and creating an infection. Που προσπαθούν να βρουν ένα μέρος για να προσδεθούν, για να αρχίσουν να πολλαπλασιάζονται και να δημιουργήσουν μια μόλυνση. So what did our mothers do for us? Οπότε οι μητέρες μας τι κάναν για εμάς? Let's go to the next slide. You see these little yellow and green pieces that aren't connected? Βλέπετε αυτά τα μικρά, τα κίτρινα και τα πράσινα, τα οποία δεν έχουν προσδεθεί πουθενά? Well, the bacteria grab onto them, Τα κακά βακτήρια προσδένονται σε αυτά, which then means that they have no hand to grab onto the child. που σημαίνει ότι μετά δεν μπορούν να προσδεθούν στο παιδί. And then they're just washed out of the system. Και μετά ξεπλένονται απλά από το σύστημα. So you see, our mothers were so desirous for our welfare that they made it so that we wouldn't get infected. Οι μητέρες μας λοιπόν ήταν τόσο σημαντικές για την πρόνοιά μας που αυτό που κάνανε ήταν βρήκαν τον τρόπο για να μην μολυνθούμε εμείς. These human milk oligosaccharides also not only block the bad bacteria, but they feed the good bacteria. Αυτοί οι ολιγοσαχαρίτες μητρικού γάλακτος δεν μπλοκάρουν απλά τα κακά βακτήρια, αλλά τρέφουν και τα καλά βακτήρια. And so it would appear that in order for us to live a long time, we have to very early have our immune systems trained, and our mothers help us to do that. Οπότε για να ζήσουμε καλά, αυτό που θα έπρεπε να γίνει είναι οι μητέρες μας να εκπαιδευτεί το ανοσοποιητικό σύστημα και οι μητέρες μας μας βοήθησαν να το κάνουμε αυτό. Now, wouldn't it be wonderful if we could have this again? Δεν θα ήταν τέλειο να μπορούσαμε να το ξαναείχαμε αυτό, να μπορούσε να ξαναγίνει αυτό? But we don't have a good source. Δεν έχουμε όμως καμία καλή πηγή. Right? I was raised on a dairy farm and I milked many cows. Εγώ, ας πούμε, μεγάλωσα σε μια φάρμα με γαλακτοκομικά με πάρα πολλές αγελάδες. But milking an elephant is an entirely different challenge. Όμως το να πάρεις γάλα από έναν ελέφαντα είναι μια τεράστια πρόκληση. And I can't hold my breath long enough to milk a whale. Και δεν μπορώ να πάρω γάλα από μια φάλαινα, δεν μπορώ να κρατήσω τόσο πολύ την αναπνοή μου κάτω από το νερό. So do we give up? Οπότε τα παρατάμε? And the answer is no. Let's go to the next slide. Η απάντηση είναι όχι. Okay. I have created many immune products over the last 30 years. Τα τελευταία 30 χρόνια έχω δημιουργήσει πάρα πολλά προϊόντα για το ανοσοποιητικό σύστημα. Just like there have been many different versions of phones over the last 30 years. Όπως και τα τελευταία 30 χρόνια έχουν υπάρξει διάφορες εκδοχές από τηλέφωνα. When you look at the phone from many years ago, it was amazing in its day. Όταν κοιτάτε το τηλέφωνο που ήταν πριν από πάρα πολλά χρόνια, όπως βλέπετε εδώ στην εικόνα, για την εποχή του ήταν καταπληκτικό. And the immune products I designed 20 years ago were very good, excellent even. Και τα συμπληρώματα για το ανοσοποιητικό που δημιούργησα πριν από 20 χρόνια ήταν τέλεια για την εποχή τους, ήταν εξαιρετικά. But Immunocode, like the new i12 phones, is generations better. Το Immunocode όμως, όπως για παράδειγμα είναι και το iPhone το 12, είναι γενιές καλύτερο. Again, the idea is that technology doesn't stand still. Γιατί η ιδέα είναι ότι η τεχνολογία δεν παραμένει ακίνητη, εξελίσσεται. So let's go to the next slide. If we cannot go back to our mothers, if we cannot go to the whale, if we cannot go to the elephant, what can we do? Αν λοιπόν δεν μπορούμε να επιστρέψουμε στις μητέρες μας, άμα δεν μπορούμε να πάμε στη φάλαινα ή στον ελέφαντα, τι μπορούμε να κάνουμε? What we do is we study our mothers. Αυτό που κάνουμε είναι ότι μελετάμε τις μητέρες μας. How did she do it? Πώς το έκανε αυτή? What did she start with? What did she change? Με τι ξεκίνησε, τι άλλαξε? By studying that, we learned how to mimic it. Εάν το μελετήσουμε αυτό, μαθαίνουμε πώς να το αντιγράψουμε κιόλας. And now we can use her technique to make more than material for all of us to use. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε περισσότερο υλικό για να χρησιμοποιήσουμε όλοι μας. Okay.
I want you to understand that the Immunocode is right at the edge of technology development. Θέλω να καταλάβετε πάρα πολύ καλά ότι το Immunocode είναι στην κορυφή της τεχνολογικής ανάπτυξης. Okay. Now, we could spend an hour or more talking about transfer factor and the human mucoligosaccharides. Μπορούμε να ξοδέψουμε πάνω από μια ώρα να μιλάμε για τους παράγοντες μεταφοράς και τους ολιγοσαχαρίδες μητρικού γάλακτος. But today we only have a little bit of time. Αλλά σήμερα έχουμε λίγο χρόνο. So let's go to the next slide. Let's talk about the antioxidant and metabolic blend that is part of Immunocode. Να μιλήσουμε λίγο λοιπόν για το αντιοξυδωτικό και μεταβολικό μείγμα που βρίσκεται μέσα στο Immunocode. Okay, why the antioxidants? Γιατί αντιοξυδωτικά? Because the immune system uses free radicals and needs to repair the tissues that have been damaged. Γιατί το ανοσοποιητικό σύστημα χρησιμοποιεί τις ελεύθερες ρίζες και χρειάζεται να επιδιορθώσει τους ιστούς. Why metabolism? Γιατί μεταβολισμό? I thought this was an immune product. Εγώ νόμιζα ότι αυτό ήταν ένα συμπλήρωμα για το ανοσοποιητικό μόνο. But remember, the immune system has first demand on the energy in our system. Θυμηθείτε όμως ότι το ανοσοποιητικό σύστημα έχει απέτηση από την ενέργειά μας μέσα στο σώμα μας. So the more abundant the energy, the more efficient the immune system. Οπότε όση περισσότερη ενέργεια υπάρχει, τόσο πιο αποτελεσματικό γίνεται και το ανοσοποιητικό σύστημα. And that's one of the reasons why you see the immune system being so efficient with young children and not so much so with older people. Γι' αυτό βλέπετε ότι το ανοσοποιητικό σύστημα των μικρών παιδιών είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από ότι είναι σε μεγαλύτερους ηλικία. But why so many antioxidants? Γιατί όμως τόσα πολλά αντιοξυδωτικά? Why not just one? Δεν είναι μόνο ένα. The answer to that is that I'm not Daphne. Η απάντηση σε αυτό είναι γιατί εγώ δεν είμαι η Δάφνη, για παράδειγμα. That sounds strange, doesn't it? Αυτό ακούγεται παράξενο, έτσι δεν είναι? You see, I design products for myself and I let you use them. Βλέπετε, εγώ για παράδειγμα δημιουργώ συμπληρώματα για τον εαυτό μου και σας επιτρέπω να το χρησιμοποιείτε. But if I'm going to share with Daphne, Daphne is not me. Αν όμως είναι να μοιραστώ ένα προϊόν με τη Δάφνη, η Δάφνη δεν είμαι εγώ. She may have different kinds of needs than I do. Αυτή μπορεί να έχει διαφορετικές ανάγκες από ό,τι έχω εγώ. Okay. I study to find all of the different things that the body needs. Εγώ μελετώ ώστε να βρω όλα τα διαφορετικά πράγματα, τις διαφορετικές ανάγκες που έχει το σώμα. And so I know that a beautiful young woman like Daphne may need something different than a man as old as I am. Οπότε ξέρω ότι ένας νέος άνθρωπος σαν τη Δάφνη μπορεί να χρειάζεται διαφορετικά πράγματα από ό,τι χρειάζεται ένας μεγαλύτερος ηλικία όπως είμαι εγώ. Now, did you use the adjective beautiful? No, I didn't. No, come on. Do it again. Μου λέει μια όμορφη γυναίκα σαν τη Δάφνη ότι έχει διαφορετικές ανάγκες. Εγώ δεν είπα όμως τη λέξη όμορφη και το κατάλαβε και μου λέει χρησιμοποιήσεις τη λέξη όμορφη και είπα όχι. Και μου λέει πες το πάλι. Okay. I want to introduce you now to a new concept. Θέλω λοιπόν να σας εισάγω τώρα σε ένα καινούριο concept. Okay. We talked about the intelligence of the immune system. Μιλήσαμε λοιπόν για την ευφυΐα του ανοσοποιητικού συστήματος. Now we're late at night in Greece. Τώρα στην Ελλάδα είναι αργά τη νύχτα εκεί. And all of us have had something to eat today. Και όλοι φάγαμε κάτι σήμερα. Did your brain tell your muscles and your liver and your lungs what part of the food to use? Ο εγκέφαλός σας είπε στο σώμα σας, στο σηκώτη σας, στους πνεύμονες, ποιο φαγητό, ποιο τμήμα του φαγητού να χρησιμοποιήσει. So what happened? Οπότε τι συνέβη εκεί? The cells chose what they needed. Τα κύτταρα επέλεξαν αυτό που χρειάζονται. See, I want you to see that the cells, not only the immune system, but all the cells have intelligence. Αυτό λοιπόν που πρέπει να καταλάβετε πολύ καλά είναι ότι τα κύτταρα, όχι μόνο το ανοσοποιητικό, αλλά όλα τα κύτταρα στον οργανισμό σας έχουν ευφυΐα. So I don't know
what Daphne's cells may need, or Natalie's, or George's, or Antonio's. Εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ να ξέρω τι χρειάζονται τα κύτταρα της Δάφνης, της Νάταλη, του Αντώνιο. Okay. Let me do it in a little different manner. Να σας το πω και λίγο διαφορετικά. I am so grateful to have a translator. Είμαι ευγνώμων που έχω ένα μεταφραστή, μια μεταφράστρια. And so I would want to take Daphne out to have a meal. Οπότε θα ήθελα, για παράδειγμα, να πάρω τη Δάφνη και να την κεράσω ένα φαγητό. And let's say I took her to a Chinese restaurant. Ας πούμε λοιπόν ότι την πάω σε ένα κινέζικο εστιατόριο. But what Daphne really wanted was Italian. Αυτό όμως που η Δάφνη ήθελε πραγματικά ήταν να την πάω σε ένα ιταλικό εστιατόριο. Can she have Italian? Μπορεί να φάει ιταλικό φαγητό? No. Όχι. Okay, because I limited her choice. Δεν μπορεί, γιατί εγώ της περιόρισα την επιλογή. What I'm trying to do with this broad array is to not limit the choices of yourselves. Αυτό λοιπόν που προσπαθώ να κάνω με αυτή την ποικιλία που βλέπετε εδώ είναι να μην περιορίσω τις επιλογές που έχετε. I want them to be allowed to express their preferences, in fact their needs, effectively. Θέλω να μπορούν τα κύτταρά σας να επιλέγουν και να εκφράσουν τις ανάγκες τους με αποτελεσματικό τρόπο. And we'll return to this topic, but I want you to maintain that idea of cells are intelligent. Θα επιστρέψουμε σε αυτό το θέμα, αλλά θέλω να κρατήσετε ότι τα κύτταρα είναι ευφυή. Let's move on. What is a human? Τι είναι λοιπόν ο άνθρωπος? Did you know that you have as many bacterial cells in your gut as you do human cells in the whole rest of your body? Ξέρετε ότι έχετε τόσα πολλά κύτταρα με βακτήρια στο σώμα σας, βακτήρια στο έντερο, όσο έχετε στο υπόλοιπο σώμα σας? How is it that a human can live from the aboriginal deserts of Australia where Daphne was born all the way to the Arctic? Πώς μπορεί λοιπόν να ζήσει ένας άνθρωπος, ο οποίος για παράδειγμα είναι αβορίγινας και ζει στην έρημο της Αυστραλίας, όπου γεννήθηκα εγώ, μέχρι έναν άνθρωπο που ζει στην Αρκτική, για παράδειγμα? Is it because the human genes have changed? Είναι γιατί τα ανθρώπινα γονίδια έχουν αλλάξει? Of course not. Φυσικά και όχι. But what has changed? Τι είναι αυτό όμως που έχει αλλάξει? What has adapted? Τι είναι αυτό που έχει προσαρμοστεί? What actually has adapted is the bacteria in our gut. Αυτό που έχει προσαρμοστεί είναι τα βακτήρια μέσα στο έντερό μας. You see, the human has 23,000 human genes. Βλέπετε, ο άνθρωπος έχει 23.000 γονίδια. But your gut bacteria have over 1 million. Αλλά τα βακτήρια στο έντερό σας είναι πάνω από 1 εκατομμύριο. You know that if you travel, you sometimes come into a new environment and your system gets upset and you may get diarrhea and so forth. Ξέρετε ότι όταν ταξιδεύετε και σε ένα ξένο περιβάλλον, πολλές φορές αναστατώνεται το σύστημά σας, μπορεί να έχετε διάρρεια κτλ. But then over a few days, your bacteria adapt and you can be fine again. Αλλά μετά από κάποιες μέρες τα βακτήριά σας προσαρμόζονται και είσαστε μια χαρά πάλι μετά. Why do I spend so much time on this idea of bacteria in the gut? Γιατί ξοδεύω τόσο χρόνο να σας εξηγήσω για τα βακτήρια στο έντερο? Why did each of our mothers produce human milk oligosaccharides to protect our gut? Γιατί η κάθε μητέρα παρήγαγε ολιγοσακαρίτες μητρικού γάλακτος? Because 70% of our immune system is in our gut. Γιατί το 70% του ανοσοποιητικού μας συστήματος βρίσκεται στο έντερο. It's where we are first exposed to our environment in many cases. Είναι εκεί όπου εκτιθόμαστε σε πολλές περιπτώσεις στο περιβάλλον. Take a look at the diagram on the right-hand side of this picture. Δείτε λίγο το διάγραμμα που βρίσκεται εδώ δεξιά. The blue area, the light blue area in the upper left, that's where the inside of the intestines are. Το σημείο εδώ που βλέπετε που είναι γαλάζιο είναι το σημείο του εντέρου. The pink is where the blood flows. Το ροζ είναι όπου ρέει το αίμα. If you look at it realistically, the inside of the gut is actually outside of the body.
Αν το δείτε ρεαλιστικά, το εσωτερικό του εντέρου είναι έξω από το σώμα. The inside of our body is really where the blood flows. Το εσωτερικό του σώματός μας είναι εκεί όπου ρέει το αίμα. But do you see the area that's damaged? Βλέπετε όμως το σημείο που υπάρχει βλάβη. What happens if we have a damaged gut? Τι συμβαίνει όταν έχει βλάβη το εντερό μας? Undigested food, even bacteria enter the bloodstream. Μπαίνει μέσα στη ροή του αίματος η τροφή που δεν έχει χωνευτεί, ακόμα και βακτήρια. And the immune system sees we're being invaded and it becomes inflamed. Και το ανοσοποιητικό σύστημα νιώθει ότι υπάρχει εισβολή και δημιουργείται φλεγμονή. Many people have a chronic underlying inflammation. Πολλοί άνθρωποι έχουν υποβόσκουσες φλεγμονές. Because they've lost gut integrity. Γιατί έχουν βλάβη στο έντερο. What that leads to is that inefficient immune system that uses up so much energy. Αυτό οδηγεί σε ένα ανοσοποιητικό σύστημα που δεν είναι αποτελεσματικό και χρησιμοποιεί πάρα πολύ ενέργεια. And it leaves us tired. Και μας αφήνει εξουθενωμένους. Okay. So if we can improve the integrity of our gut, we can protect the whole rest of our body. Οπότε αν μπορέσουμε να βελτιώσουμε την υγεία του εντέρου, μπορούμε να προστατεύσουμε και το υπόλοιπο σώμα. Okay. Now there's much more to be said here, but we need again to move on. Μπορούμε πολλά να πούμε βέβαια εδώ, ακόμα περισσότερα πράγματα, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε. Okay, let's go to the next slide. Here we're going to talk about a group of supplements called beta-glucans. Εδώ θα μιλήσουμε για τις β-γλυκάνες. We're going to learn a new word called epigenetics. Θα μιλήσουμε για μια καινούρια λέξη, την επιγενετική. Okay. We know what genetics is. That's the coding of our DNA. Ξέρουμε τι είναι γενετική, είναι ο κώδικας του DNA μας. Epigenetics is the turning on and turning off of those genes. Η επιγενετική είναι η ενεργοποίηση και η απενεργοποίηση αυτών των γονιδίων. We're also going to learn about the innate immune system. Θα μάθουμε επίσης και για το έμφυτο ανοσοποιητικό σύστημα. What does the word innate mean? Τι σημαίνει έμφυτο? Go ahead and explain that, Daphne. Έμφυτο σημαίνει κάτι που υπάρχει ήδη μέσα στο σώμα σας. Με αυτό έχουμε γεννηθεί, δεν είναι αποκτημένο. Okay. It's part of our DNA. It's so important that it's coded into us. Είναι μέρος του DNA μας. Είναι τόσο σημαντικό που έχει κωδικοποιηθεί μέσα μας. Okay, let's go to the next slide. In order to do the most excellent job, I needed to look at Western medicine, Native American medicine, traditional Chinese medicine. Για να κάνω μια εξαιρετική δουλειά έπρεπε να ερευνήσω τις ανατολικές παραδόσεις, τις αμερικανικές θεραπευτικές παραδόσεις των ηθαγενών και της δυτικής επιστήμης. Okay, I wanted to learn from all of history and from the most modern science. Ήθελα να μάθω, να αποκτήσω γνώσεις από όλη την ιστορία και την σύγχρονη επιστήμη. Okay, you're going to have customers that you're going to introduce to Immunocode. Εσείς όλοι θα έχετε κάποιους πελάτες, τους οποίους πρόκειται να συστήσετε το Immunocode. And you're going to show them that they have all of these things present. Και θα τους δείξετε ότι μέσα στο Immunocode υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα. And you're going to have other people that say, but I have much more reishi in my product than you have in yours. Και θα έχετε ανθρώπους που θα σας πούνε, μα το δικό μου προϊόν έχει περισσότερο μανιτάρι reishi από ό,τι έχει το δικό σας. Can you explain why there are 8 different components here instead of just one? Θα μπορέσετε να εξηγήσετε γιατί υπάρχουν εδώ 8 στοιχεία αντί για μόνο ένα? Daphne, can you explain it? No, I don't remember. Yeah, it's the idea of giving you choice. Right. Είναι η ιδέα του να έχετε μια επιλογή, όπως είπε νωρίτερα, να υπάρχει επιλογή για όλους τους ανθρώπους με διαφορετικές ανάγκες. You see again, what we're doing is we're being respectful to the intelligence that is within us. Αυτό λοιπόν βλέπετε που κάνουμε είναι ότι σεβόμαστε, δείχνουμε σεβασμό στην ευφυΐα που είναι μέσα μας. If I only gave you reishi, maybe George would be happy.
Αν σας πρόσφερα μόνο μανιτάρι ρέισι, για παράδειγμα, ίσως μόνο ο Γιώργος να ήταν χαρούμενος. But what about Lena or Antonio or anybody else? Τι θα γινόταν όμως με άλλους ανθρώπους, για παράδειγμα τη Λίνα, τον Αντώνιο, οποιοδήποτε άλλο? Θα ήταν χαρούμενος. Yeah. Θα κάλυψε τις ανάγκες του. Dimitri may take it and not feel anything because it wasn't what he needed. Ο Δημήτρης, για παράδειγμα, μπορεί να πάρει το προϊόν και να μην νιώσει τίποτα, γιατί δεν είχε μέσα αυτό που χρειαζόταν, που είχε ανάγκη. But if Dimitri needs the yeast, beta-glucans, it's there. Αν όμως ο Δημήτρης, για παράδειγμα, χρειάζεται τις β-γλυκάνες από τη μαγιά ορτοπίας, είναι μέσα στο προϊόν. Okay, if Antonio needed a mataki, it's there. Αν ο Αντώνιο ήθελε το μανιτάρι μετάκι, είναι μέσα στο προϊόν. You see, each of these has a peculiar beneficial profile. Γιατί κάθε ένα από αυτά έχει το δικό του ευεργετικό προφίλ. And again, having that allows your cells to express their intelligence and do what's best for them. Γιατί αν όλα αυτά τα προσφέρουμε στο σώμα μας, μπορούν τα κύτταρά μας να εκφράσουν αυτό που έχουν ανάγκη και να υπάρχει αποτελεσματικότητα. Let's go to the next slide. All of you recognize that double helix is the DNA. Όλοι φαντάζομαι ότι γνωρίζετε αυτό που βλέπετε εδώ, το διπλό έλικα του DNA. And that would be our genes, our genetics. Και αυτά είναι τα γονίδια μας, η γενετική μας. Remember, epigenetics is turning on and turning off. Και όπως είπαμε, η επιγενετική είναι η ενεργοποίηση και απενεργοποίηση του DNA. See, one of the roles of the beta-glucan is to help the body turn on and turn off according to what it's facing at the particular time. Ένας λοιπόν ρόλος για τις β-γλυκάνες είναι να βοηθούν το σώμα να ενεργοποιούν και να απενεργοποιούν το DNA ανάλογα τι έχει το σώμα ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Okay, let's go to the next slide. What Immunocode is designed to do is to train an intelligent immune system. Αυτό λοιπόν που κάνει το Immunocode είναι, που έχει σχεδιαστεί να κάνει, είναι να εκπαιδεύει ένα ευθυές ανοσοποιητικό σύστημα. So you have both education and experience. Έτσι ώστε να έχετε και εκπαίδευση και εμπειρία. Remember, your mother gave you all of her immune experience, all the things she had been exposed to in the transfer factors she gave you. Θυμηθείτε ότι η μητέρα σας μετέφερε όλα τα πράγματα στα οποία αυτή εκτέθηκε μέσω των παραγόντων μεταφοράς. She helped protect you by giving you the human milk oligosaccharides. Σας βοήθησε και σας προστάτευσε μεταφέροντας σε εσάς τους ολιγοσακαρίτες μητρικού γάλακτος. Okay. We supported the immune system with antioxidants and with increased metabolic ability. Υποστηρίξαμε το ανοσοποιητικό σύστημα με αντιοξυδοτικά και μεταβολικά στοιχεία. Okay. There are some other things. Let's go to the next slide. Υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα. Okay. We also included vitamins and minerals. Προσθέσαμε επίσης και βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία. Now it won't be unusual for you to talk to someone and they say, well, I have an immune product. Δεν θα είναι ασυνήθιστο να μιλήσετε σε κάποιον για να σας πει εγώ παίρνω ένα συμπλήρωμα για το ανοσοποιητικό. And it'll be some vitamins, some minerals, and maybe an herb or two. Θα είναι κάποιες βιταμίνες, μεταλλικά στοιχεία και ίσως ένα-δυο βότανα. Now, Immunocode also has a vitamin and mineral base. Το Immunocode λοιπόν έχει επίσης μια βάση με βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία. Let's go to the next slide. You see, vitamin D, vitamin C, and zinc have been widely studied and thoroughly established as a foundation of the immune system. Βλέπετε, οι βιταμίνες D, C και ο ψευδάργυρος πάντα υπήρχαν ως η βάση του ανοσοποιητικού συστήματος και έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες. Okay, let's go to the next slide. Other studies have expanded that to include vitamin B12. Άλλες μελέτες έχουν επεκταθεί περισσότερο πάνω σε αυτό και για να υπάρχει και η βιταμίνη B12. Now that's not surprising to us. Αυτό δεν μας προκαλεί κάποια έκπληξη. Because we know that B12 helps improve our energy metabolism.
Γιατί ξέρουμε ότι η B12 βοηθάει να υπάρχει βελτίωση στην ενέργειά μας και στο μεταβολισμό μας. And we know that the immune system uses a lot of energy. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το ανοσοποιητικό μας σύστημα χρησιμοποιεί πάρα πολύ ενέργεια. Each of these may be essential, Καθένα από αυτά είναι βασικά, but not sufficient. αλλά δεν επαρκούν. If you're driving your car and it stops running, what do? Αν οδηγείτε το αυτοκίνητό σας και ξαφνικά σταματήσει, τι The κάνετε? first thing you do is you check to see if you've run out of gas. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι ότι θα ελέγξετε να δείτε μήπως ξεμείνετε από βενζίνη. Because gas is necessary, Γιατί η βενζίνη είναι απαραίτητη, but it's not sufficient. αλλά δεν επαρκεί. You also need a spark and you also need air. Χρειάζεται επίσης αέρα και χρειάζεται επίσης τη μίζα για να ξεκινήσει. With all of the threats that we face, yes, we need the vitamins and the minerals, but we also need the beta-glucans and the transfer factors and the human milk oligosaccharides if we're going to be able to have the most efficient immune system. Με όλες τις απειλές που αντιμετωπίζουμε, ναι, χρειαζόμαστε τις βιταμίνες, χρειαζόμαστε το ψευδάργυρο, αλλά χρειαζόμαστε επίσης και τα μεταλλικά στοιχεία, αλλά χρειαζόμαστε επίσης και τις β-γλυκάνες και τους ολιγοζαχαρίδες μυτικού γάλακτος και τους παράγοντες μεταφοράς, εάν πρόκειται να έχουμε ένα αποτελεσματικό ανοσοποιητικό σύστημα. Okay, let's go to the next slide. What have we learned over the last hour and over the last 3 years? Τι λοιπόν μάθαμε τώρα αυτή τη τελευταία ώρα που μιλάμε και τα τελευταία 3 χρόνια? If we're faced with a new threat, Αν αντιμετωπίζουμε μια νέα απειλή, before there are vaccines, before there are therapeutics, what do we have? πριν δημιουργηθούν τα εμβόλια για την απειλή αυτή, πριν δημιουργηθεί κάποια θεραπεία, τι έχουμε στη διάθεσή μας? We have our immune system. Έχουμε το ανοσοποιητικό μας σύστημα. And because the immune system is the foundation of all health, Και επειδή το ανοσοποιητικό μας σύστημα είναι η βάση όλης της υγείας μας, it actually doesn't matter what we're facing, we need to have a strong immune system. δεν έχει σημασία οτιδήποτε και να αντιμετωπίζουμε. Χρειάζεται οπωσδήποτε όμως να έχουμε ένα δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα. Okay, let's go to the next slide. What we've covered is the logic and the reasoning for why Immunocode was put together the way it was. Αυτό λοιπόν που καλύψαμε είναι ολόκληρη τη λογική για ποιο λόγο έγινε αυτή η σύνθεση και για ποιο λόγο δημιουργήθηκε το Immunocode με τον τρόπο που δημιουργήθηκε. Why did we use a worldwide sourcing? Γιατί χρησιμοποιήσαμε παγκόσμια προμήθεια, δηλαδή συστατικά μέσα στο Immunocode από παγκόσμιες πηγές? Because in this global environment, if we didn't travel to a new country, somebody else did, and we now are exposed to everything. Γιατί σε αυτό το παγκόσμιο περιβάλλον, αν εμείς δεν πήγαμε σε ένα καινούριο περιβάλλον κάπου αλλού στον κόσμο, κάποιος άλλος πήγε. In our modern, high-stress, high-intensity environment, we can drain our immune system. Με το σύγχρονο τρόπο ζωής που ζούμε, με όλη αυτή την ένταση, χρησιμοποιούμε πάρα πολύ ενέργεια, καταναλώνουμε πάρα πολύ ενέργεια. And so we needed and we have friends everywhere, don't we? Και έχουμε φίλους παντού, έτσι δεν είναι? We don't want to just recruit in Greece or America or England, but we want to go worldwide. Δεν θέλουμε μόνο να έχουμε ανθρώπους που θα παίρνουν το Immunocode μόνο στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη κτλ. Θέλουμε να το παίρνουν παγκόσμια, σε όλες τις χώρες, παντού. You see, and also, a scientist must be humble. Επίσης, ένας επιστήμονας πρέπει να είναι ταπεινός. We look at all of the wisdom of the thousands of years of healing tradition. Βλέπουμε και κοιτάζουμε την σοφία από όλα αυτά τα χιλιάδες χρόνια των παραδοσιακών θεραπείων. From the ancient Greek father of medicine, Hippocrates, από τον Ιπποκράτη της Ελλάδας, to the traditional Chinese medicine, στην παραδοσιακή ιατρική, κινεζική ιατρική, to the Native Americans, to the Aborigines, στους Ιθαγενείς Αμερικάνους, τους Αβορίγινες,
and combine that with the most modern, up-to-date science. Και όλα αυτά τα συνδυάζουμε με την πιο σύγχρονη επιστήμη τελευταίας τεχνολογίας. That's what comes together to create Immunocode. Και όλα αυτά έρχονται μαζί και δημιουργούν το Immunocode. Okay. Daphne, go to the next slide. It's a blank. Okay. Oh, not a blank. No, it's not a blank. Go back one then. Okay. Before I start. I want to re-emphasize this idea of cell intelligence. Θέλω να δώσω λίγο έμφαση απάνω στην ευφυΐα των κυτάρων. Okay. My wife is a musician, a pianist. Η γυναίκα μου είναι μουσικός, παίζει πιάνο. Okay. If I was going to teach her something new, what would I have to do? Αν έπρεπε να της μάθω κάτι καινούριο, τι θα έπρεπε να κάνω? I would have to go to school for 30 years to get ahead of her. Θα έπρεπε να πάω στο σχολείο για 30 χρόνια για να τη φτάσω. Okay, when people come to Daphne to learn English, Όταν οι άνθρωποι έρχονται στη Δάφνη για να μάθουν αγγλικά, it's because Daphne has studied Greek and English. είναι γιατί η Δάφνη έχει μελετήσει και τα αγγλικά και τα ελληνικά. Okay, now, but if you look at how we deal with medicine, Αν όμως δείτε πώς χειριζόμαστε την ιατρική και τα φάρμακα, where is the intelligence in conventional medicine? πού υπάρχει ευφυΐα στα παραδοσιακά φάρμακα, It's στα συμβατά outside, φάρμακα. it's outside of the body, in the mind of the physician or the chemist that created the drug. Είναι έξω από το σώμα βρίσκεται ευφυΐα. Η ευφυΐα βρίσκεται μέσα στον εγκέφαλο του επιστήμονα που δημιούργησε αυτό το φάρμακο. Okay, and so we make our physicians go to school for many, many, many years. Οπότε υποχρεώνουμε τους γιατρούς και τους επιστήμονες να πηγαίνουν και να μελετούν και να σπουδάζουν για πάρα πολλά χρόνια. Okay, let's go back to my wife, the pianist. Πάμε πίσω λοιπόν στη γυναίκα μου που παίζει πιάνο. If the intelligence is in my wife and not in me, Αν η what do I... Sorry. Go ahead. Αν η ευφυΐα βρίσκεται μέσα στη γυναίκα μου και όχι σε μένα, What do I need to do τι χρειάζεται να κάνω? to help her be a better pianist? Για να τη βοηθήσω να γίνει καλύτερη πιανίστα. Να παίζει πιάνο καλύτερα, συγγνώμη. I could buy her a piano. Θα μπορούσα να της αγοράσω ένα πιάνο. I could buy her music. Θα μπορούσα να της αγοράσω μουσική να ακούει. Do you know, all that I really need to do is to do the dishes so she has time to practice. Και όμως το μόνο που χρειάζεται πραγματικά να κάνω είναι να πλένω τα πιάτα για να έχει αυτή περισσότερο χρόνο για να κάνει εξάσκηση. I want you to look at yourselves. Θέλω να δείτε τα κύτταρά σας. You see, for me to help my wife, I would become her servant. Εγώ, για παράδειγμα, για να μπορέσω να βοηθήσω τη γυναίκα μου σε αυτό που θέλει να κάνει, θα έπρεπε να γίνω ο υπερέκτης της. That doesn't require a ton of education. Αυτό δεν χρειάζεται εκπαίδευση χρόνων. That requires some information and a willingness to act. Αυτό χρειάζεται κάποιες πληροφορίες και μια προθυμία για να δράσω. What you are and what you've been given is information. Now it's your choice whether you act in service to others. Αυτό λοιπόν που είσαστε εσείς και που σας έχει δοθεί είναι πληροφορίες και είναι δική σας επιλογή για να δράσετε και να υπηρετήσετε άλλους. All of us know people who need additional immune strength and remember the immune system is involved in everything anyway. Όλοι μας ξέρουμε ανθρώπους που χρειάζονται ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος, γιατί όπως είπαμε και νωρίτερα, το ανοσοποιητικό σύστημα εμπλέκεται με κάθε κατάσταση υγείας. That's what I'm asking you to do. Αυτό λοιπόν σας ζητάω να κάνετε. I'm asking you to help me help others. Σας ζητάω να βοηθήσετε εμένα για να βοηθήσουμε άλλους. Now, that's all we have time to cover today on the product, but I would like to take a few questions if we could. Αυτό λοιπόν είχα να σας πω σήμερα σε σχέση με το ανοσοποιητικό και το προϊόν, αλλά αν έχει κάποιος κάποιες ερωτήσεις, θα μπορούσαμε λίγες ερωτήσεις να τις απαντήσουμε.
Είναι κάποιος που έχει κάποια ερώτηση? Θα ήθελα να ανοίξει το μικρόφωνο, να γράψει στο chat, να κάνουμε μια ερώτηση στο γιατρό. Υπάρχει κάποιος? Κανένας? Θα είπε τόσο ωραία. Εγώ την ερώτηση συνδυαστικά. Μισό λεπτό, γιατί βλέπω εδώ... Εντάξει, ο γιατρός, επειδή γράφεις και ποιο άλλο προϊόν μπορεί να χρησιμοποιήσεις, ο γιατρός μιλάει μόνο για το Immunocode, είναι ο δημιουργός του Immunocode, οπότε τα προϊόντα για να χάσω βάρος και αυτό για τον ύπνο. Δεν είναι ερώτηση για το γιατρό αυτό, ίσως να μπορέσει να σε βοηθήσει ο Νίκος αυτό, στις ερωτήσεις σου. Οκ. Ποια είναι η δοσολογία, ποια είναι η καλή δοσολογία για το Immunocode για έναν άνθρωπο καθημερινά? Okay, Dr. Hennen, Nikos, my husband, he's asking what is the best dosage for Immunocode? Excellent question. Πολύ καλή ερώτηση. Okay. When I design Immunocode, I design it for myself. Όταν λέει σχεδίασα το Immunocode, το σχεδίασα για τον εαυτό μου. I'm roughly 70-72 kilo. Εγώ είμαι περίπου 70-72 κιλά. And so 3 capsules for 70 kilos. Οπότε 3 κάψουλες για 70 κιλά. So about 1 capsule per 23 kilos. Οπότε υπολογίστε περίπου μία κάψουλα για κάθε 23 κιλά. 23-24 κιλά περίπου. Okay. Now, that's for maintenance. Αυτό είναι για συντήρηση. Okay, now, you have to look at this not as a drug, but as a food. Είναι πολύ σημαντικό να δείτε το Immunocode όχι σαν φάρμακο, αλλά σαν τροφή. Okay. If we work harder, we're going to need to eat more. Αν για παράδειγμα χρειαστεί να δουλεύουμε περισσότερο, θα χρειαστεί να τρώμε και περισσότερο. Okay. And so if our immune system is being challenged, maybe we go into a new environment or we become exposed to something. Αν λοιπόν πρόκειται το ανοσοποιητικό μας σύστημα να αντιμετωπίσει κάποια πρόκληση, για παράδειγμα μπορεί να πάμε κάπου και ξέρουμε ότι θα εκτεθούμε σε κάτι, okay, I would want to give my immune system more nutrition. Θα ήθελα να δώσω στον ανοσοποιητικό μου σύστημα περισσότερη τροφή. And again, remember, if we're under stress, our immune system is always at high vigilance trying to protect us from what threat we perceive. Και θυμηθείτε αυτό που είπαμε, ότι αν βρισκόμαστε υπό μια απειλή, το ανοσοποιητικό σύστημα δουλεύει στα κόκκινα προσπαθώντας να μας προστατεύσει. And what you see with people under stress, chronic long-term stress, is that they get sick. Και αυτό που βλέπετε για ανθρώπους, για παράδειγμα, που έχουν πάρα πολύ στρες, είναι ότι μακροπρόθεσμα αρρωσταίνουν. Because they've exhausted their immune system. Γιατί έχουν εξαντλήσει το ανοσοποιητικό του σύστημα. Οπότε για αυτούς που έχουν στρες είναι πάρα πολύ σημαντικό. They haven't fed it enough to have the energy to deal with the condition that you're living in. Δεν έχουν δώσει αρκετή τροφή στο ανοσοποιητικό του σύστημα για να μπορέσουν να χειριστούν την κατάσταση που τους δημιουργεί όλο αυτό το στρες. Okay. Also remember that we learn that young people do better than old people. Θυμηθείτε επίσης αυτό που είπαμε, ότι οι πιο νέοι σε ηλικία έχουν καλύτερο ανοσοποιητικό, πιο αποτελεσματικό ανοσοποιητικό από τους μεγαλύτερους σε ηλικία. Okay. The weaker our immune system becomes as we age, the more support it may need to be able to be effective. Όσο μεγαλώνουμε, γίνεται πιο αδύναμο το ανοσοποιητικό μας σύστημα, οπότε χρειάζεται και μεγαλύτερη υποστήριξη. Okay. Can I give it to a child? Μπορώ να δώσω το Immunocode για παράδειγμα σε ένα παιδί? The answer is yes. Η απάντηση είναι ναι. But because of the mushrooms and so forth, I usually suggest that you wait until they're 4 or 5 or a little older. Αλλά επειδή υπάρχουν και τα μανιτάρια μέσα στη σύνθεση, συνήθως προτείνω να περιμένετε μέχρι να πάει 4, 5, 6 χρονών για να του δώσετε το Immunocode. And then again, look at the weight and ratio the amount. Και πάλι έχει πάντα σχέση και με το βάρος, οπότε να δίνετε αναλόγως το βάρος. Okay.
Okay. Another question is that the dosage, the 3 capsules, for example, do you take them all at once or is it take them throughout the day? Ρώτησα αν παίρνουμε τις 3 κάψουλες για παράδειγμα, για κάποιον που θα πάρει 3 κάψουλες, αν τις παίρνουμε όλες μαζί ή κατά τη διάρκεια της ημέρας. That depends on whether you are a responsible mother or an absent-minded professor. Αυτό έχει σχέση με το αν είσαστε υπεύθυνη μητέρα ή αν είσαστε ένας επιστήμονας που δεν θυμάται. Okay, if you're an accountant and you can keep track of things, you can take 1 in the morning, 1 at noon, 1 at night. Αν είσαστε λογιστής, για παράδειγμα, και μπορείτε να παρακολουθείτε αυτό που κάνετε και έχετε αυτή την ικανότητα, μπορείτε να πάρετε ένα το πρωί, ένα το μεσημέρι, ένα το βράδυ. But if you're like me, an absent-minded professor, you take them all at one time because you forget to take them any other time. Αν είστε όμως σαν και εμένα που ξεχνάω τα πάντα, τα παίρνετε όλα μαζί, γιατί εγώ, για παράδειγμα, ξεχνάω να πάρω αυτό που χρειάζομαι. Οπότε προφανώς δεν έχει κάποια σημασία. Μπορείτε είτε να τα πάρετε όλα μαζί, είτε να τα σπάσετε κατά τη διάρκεια της ημέρας. So let me comment on that. Οπότε να σχολιάσω λίγο αυτό. Okay. Let's take an individual who is under high stress. Ας μιλήσουμε για παράδειγμα για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάρα πολύ υψηλό στρες. What people have told me is that if they're that type of personality or that type of environment, they take them at night because it helps them relax. Αυτό που μου έχουν πει πάρα πολλοί άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση με πάρα πολύ υψηλό στρες είναι ότι το Immunocode το παίρνουν το βράδυ γιατί τους βοηθάει να χαλαρώσουν. Okay. Well, what about the other kind of people? Maybe the kind of people who have maybe low energy. Όμως οι άλλοι άνθρωποι, για παράδειγμα, άνθρωποι που έχουν χαμηλή ενέργεια. Many of those people find it best to take the dose in the morning because they feel more energy because the immune system is more efficient and uses less energy, freeing it up for all the other activity. Αυτοί συνήθως οι άνθρωποι που έχουν λοιπόν χαμηλή ενέργεια βρίσκουν καλύτερο να παίρνουν τη δοσολογία το πρωί γιατί τους προσφέρει αυτή την ενέργεια το Immunocode ώστε να κάνουν τις δουλειές τους και τις δράσεις που έχουν να κάνουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Επομένως, προσαρμόζεται δηλαδή το Immunocode, προσπαθεί να μας πει. Do you see how interesting the difference in people are? Βλέπετε λοιπόν πόσο ενδιαφέρον είναι αυτές οι διαφορές στους ανθρώπους. Okay, so the high stress individual would want to take it at night because the immune system, the inflammation would reduce and allow them to relax. Αυτός που έχει υψηλό στρες, για παράδειγμα, θα το παίρνει το βράδυ γιατί θα μειωνόταν το υψηλό στρες και τους βοηθάει να χαλαρώσουν το ανοσοποιητικό σύστημα και να μπορούν να κοιμηθούν. Where an individual who is more tired, maybe more laid back, would need to have that energy release from the immune system to the higher functions. Ενώ ένας άνθρωπος που έχει χαμηλή ενέργεια προτιμά να το πάρει το πρωί έτσι ώστε να απελευθερωθεί αυτή η ενέργεια για να μπορέσει να υποστηρίξει τις υπόλοιπες λειτουργίες που χρειάζεται να κάνει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Okay. Now, before we go on, I want to have you draw yourself a picture in your mind. Πριν συνεχίσουμε ένα λεπτό, θέλω να σχηματίσετε μια εικόνα στο μυαλό σας. Okay, Daphne, can you tell them the story of the axe in the woods and the tree cut down? Do you remember that from yesterday? No, I'm a little bit Okay. blocked Okay. at the moment. Picture a tree that has been cut down with an axe laying alongside. Θέλω να φανταστείτε λοιπόν ένα δέντρο το οποίο είναι κομμένο και βλέπετε δίπλα ένα τσεκούρι. Did the axe cut the tree down? Το τσεκούρι έκοψε το δέντρο? Yes? No? Ναι ή όχι? Όχι. No. Someone says no. No. Well, Teresa, who did? A human. A human? Η Τερέζα, Daphne, you need to translate that. η Τερέζα λέει ένας άνθρωπος, ότι ένας άνθρωπος το έκανε. Okay. Immunocode is information and tools. Το Immunocode είναι πληροφορίες και εργαλεία. It is not the woodsman. Δεν είναι ο ξυλοκόπος. The woodsman is intelligent. Ο ξυλοκόπος είναι ευφυής. Where is the intelligence that cured the condition that you were using Immunocode for?
Πού είναι η ευφυΐα που θεράπευσε την κατάσταση για την οποία εσείς χρησιμοποιείτε το Immunocode? Πού βρίσκεται αυτή η ευφυΐα? Teresa, can you answer that? Βρίσκεται η ευφυΐα για να πάρουμε το Immunocode. Καλά, Πού βρίσκεται αυτή η ευφυΐα, ρωτάει. Πού είναι αυτή η ευφυΐα, πού βρίσκεται? να το πάρω. Στη φύση, λέει ο Νίκος. My husband is saying in nature. What part of nature? Ποιο μέρος της φύσης? Everywhere. He says everywhere. Μέσα μας. Close. The intelligence is in the immune system. Η The immune ευφυΐα, system is the one who did the curing, did the healing. η ευφυΐα βρίσκεται στο ανοσοποιητικό. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι αυτό που έκανε, που θεράπευσε. You see? Be very careful. Immunocode is not a drug. Βλέπετε λοιπόν να είσαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Το Immunocode δεν είναι φάρμακο. Okay? A drug, like an antibiotic, would go in and kill the infection. Ένα φάρμακο όπως ένα αντιβιωτικό θα πήγαινε μέσα στο σώμα και θα σκότωνε τη μόλυνση. Immunocode has information and tools that are used by the intelligent immune system to overcome the problem. Το Immunocode όμως έχει πληροφορίες και εργαλεία που μπαίνουν μέσα στον οργανισμό και βοηθάνε, υποστηρίζουν τον οργανισμό να λύσουν και να θεραπεύσουν αυτό το πρόβλημα. Again, recognize that. A drug works directly. A dietary supplement works through, whether it's the heart or the immune system, but it works through your own cells. Να ξέρετε ότι το φάρμακο δουλεύει, υποτίθεται άμεσα, αλλά ένα συμπλήρωμα δουλεύει μέσα από τα κύτταρα. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Yeah, the role of a dietary supplement is to strengthen and support a normal body function. Ο ρόλος ενός συμπληρώματος είναι να ενισχύσει και να υποστηρίξει την κανονική λειτουργία του οργανισμού. A heart product would be there to strengthen the heart and strengthen the blood vessels and support them in their function. Ένα προϊόν, για παράδειγμα, για την υγεία θα μπορούσε να υποστηρίξει την καρδιαγιακή λειτουργία. And that function is to pump blood. Και η λειτουργία, για παράδειγμα, είναι για να πηγαίνει αίμα σε ολόκληρο το σώμα. What is the function of the immune system? Ποια είναι η λειτουργία του ανοσοποιητικού? It is to recognize, to react, to remember and to relax. Είναι για να αναγνωρίσει, να θυμηθεί, να αντιδράσει και για να χαλαρώσει. And to protect us from everything in our environment. Και να μας προστατεύσει από οτιδήποτε υπάρχει στο περιβάλλον μας. Okay. I get to ask the next question. Εγώ λοιπόν θα κάνω την επόμενη ερώτηση. What is autoimmunity? Τι είναι το αυτοάνωσο? Ξέρει κανείς να μας πει? Autoimmunity is what? Γνωρίζω εγώ. Ποιος είναι? Αντώνης. Αντώνης, εσύ είσαι Αντώνη? Ναι. Εγώ είμαι Δάφνη μου. Θες να το πεις τελικά? Of course. First of all, hello, Dr. Hennen. Hello, Thank you. Antonius. Thank you for the opportunity to introduce the product. And thank you very much for this product that you give to us. Ευχαριστούμε, λέει, πάρα πολύ για το προϊόν αυτό που δημιουργήσατε και που μας προσφέρετε. I am Antonis, I'm from Cyprus. I'm 36 years old. And the last 10 years, I was diagnosed with a general anxiety disease. Είμαι ο Αντώνης, 36 χρονών από την Κύπρο και διαγνώστηκα με μια γενική αγχώδη διαταραχή. Before 4 years ago, after some problems in my stomach, we found out that we have Δαφνή μου, το αυτοάνωσο. Autoimmune disease. On the liver. Πριν από 4 χρόνια διαγνώστηκε με αυτοάνωσο νόσημα στο σηκώτη. The answer of the doctors is that it was from the overdose of the drugs. Ο λόγος ήταν, του είπαν οι γιατροί, ότι ήταν λόγω υπερδοσολογίας φαρμάκων. And they give to me
another drug to help the other drugs. This drug was, I don't know if in English is cortisone, Daphne? Ναι, και του δώσανε κορτιζόνη, του δώσανε φάρμακο για να μπορέσει να ξεπεράσει την υπερδοσολογία, του δώσανε φάρμακο για να γιατρευτεί από τα φάρμακα. Του δώσανε κορτιζόνη. And that continues. Και αυτό συνεχίστηκε. The last year, I tried to be only with supplements and as a little drugs I can. Τα τελευταία 2 χρόνια προσπάθησα να παίρνω μόνο συμπληρώματα και όσο το δυνατόν λιγότερα φάρμακα. And I see something that in our days, people, our life is going running and running, and that make all the people stressing out. Yes. Και η ζωή μας, όπως είναι γνωστό, είναι πάρα πολύ έντονη και στρεσάρει πάρα πολύ τους ανθρώπους. For that here is my question. With general anxiety and the stress that everybody has stress, some more, some less, but everybody has stress. What do you believe, it's your opinion, it's the right time to have it? Για αυτούς τους ανθρώπους, λοιπόν, όπως ξέρετε, οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν στρες και για τους ανθρώπους που έχουν γεννηθεί αγχώδη διαταραχή, ποια είναι η πιο σωστή ώρα για να παίρνει κάποιος το προϊόν? Okay, we're going to back up Thank a you. little bit. Thank you, Antonius. Okay. General anxiety associated with a drug and with damage to the liver and possibly the intestines. Η γενική αγχώδη διαταραχή σχετίζεται με τη βλάβη στο σηκώτη, με φάρμακα και πιθανόν και με το έντερο, με βλάβη στο έντερο. Now, remember what I said is that the immune system underlies everything. Θυμηθείτε αυτό που είπα, ότι το ανοσοποιητικό σύστημα εμπλέκεται στα πάντα μέσα στο σώμα. When you come into a condition of anxiety, that means that you have fear. Όταν βρίσκεστε σε κατάσταση άγχους, σημαίνει ότι έχετε φόβο, υπάρχει φόβος. And underlying and in that fear, then, or because of all of the pressures we have stress. Και μέσα από αυτό το φόβο, εξαιτίας όλες τις πίεσεις που έχουμε, δημιουργείται το στρες. Anciently, when we would be walking along and a lion would jump out. Στα αρχαία χρόνια, όταν για παράδειγμα θα περπατούσαμε και θα πεταγόταν ένα λιοντάρι, για παράδειγμα, our adrenaline would surge. Θα αυξανόταν ξαφνικά η αδρεναλίνη μας. As we prepared to fight or to run. Καθώς θα προετοιμαζόμασταν είτε να παλέψουμε είτε να φύγουμε, να τρέξουμε μακριά. But when that stress response happened, the immune system also released in preparation for any injury. Όταν όμως έγινε αυτή η απόκριση του στρες, απελευθέρωσε και το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Okay, and so the idea then was, I'm going to prepare you for battle. We're going to either fight or we're going to run, but within a relatively short time, it should be done. Μας προετοίμασε δηλαδή για είτε να παλέψουμε είτε να το βάλουμε στα πόδια μέσα σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα εκείνη τη στιγμή. Okay. But what happens if we work for a lion or we're married to a lion? Τι συμβαίνει όμως άμα δουλεύουμε για ένα λιοντάρι ή αν είμαστε παντρεμένοι με ένα λιοντάρι? And we're always being attacked. Τότε πάντα βρισκόμαστε υπό επίθεση. Then our immune system stays always so tense and so high. Οπότε το ανοσοποιητικό μας σύστημα βρίσκεται πάντα σε πολύ έντονους ρυθμούς, πολύ υψηλά, σε πολύ υψηλούς ρυθμούς. And sometimes we even feel like we're sick to our stomach. Και μερικές φορές μπορεί να νιώθουμε αυτή την αίσθηση ότι ανακατευόμαστε, δηλαδή είμαστε τόσο άρρωστοι που ανακατευόμαστε. Because of all this tension. Εξαιτίας όλης αυτής της έντασης. Okay, so now watch what happened. Οπότε δείτε τι συνέβη. The immune system became chronically accelerated.
Το ανοσοποιητικό σύστημα απόκτησε χρόνια επιτάχυνση, δηλαδή ήταν χρόνια σε υψηλούς ρυθμούς. 70% of our immune system is in our gut. 70% του ανοσοποιητικού μας σύστημα βρίσκεται στο έντερο. And the largest direct nerve connection is between the gut and the brain. It's called the vagus nerve. Και υπάρχει η μεγαλύτερη σύνδεση, υπάρχει ένα νεύρο που συνδέει το έντερο με τον εγκέφαλο και λέγεται vagus nerve, το νεύρο αυτό. And so the chronic stress debilitates the immune system, which damages the gut, which then triggers the brain to even be more anxious, feeling pain. Οπότε το στρες αυτό επιδεινώνει το ανοσοποιητικό μας σύστημα που δημιουργεί πρόβλημα στο έντερο, που δημιουργεί τελικά πρόβλημα υγείας, πόνο κτλ. Okay. Here's another way of looking at it. Δείτε και έναν άλλο τρόπο πώς μπορούμε να το δούμε αυτό. In addition to what we just said. Επιπλέον σε αυτό που μόλις είπαμε. The immune system is at the foundation. Το ανοσοποιητικό σύστημα βρίσκεται στη βάση. If the immune system is activated, it uses a lot of energy. Αν ενεργοποιηθεί το ανοσοποιητικό σύστημα, χρησιμοποιεί πάρα πολύ ενέργεια. The organ that uses the absolute most energy is your brain. Ο εγκέφαλος είναι το όργανο που χρησιμοποιεί την περισσότερη ενέργεια. That's why when you have the flu, for example, it's like your ability to think just slows way down. Γι' αυτό, για παράδειγμα, όταν έχετε γρίπη, η ικανότητά σας να σκεφτείτε ή να κάνετε πράγματα που πρέπει να χρησιμοποιήσετε το εγκέφαλο επιβραδύνεται πάρα πολύ. Under normal circumstances, the brain weighs 1.5 kilograms and uses 30% of your total energy. Κάτω από φυσιολογικές συνθήκες, ο εγκέφαλος είναι περίπου 1,5 κιλό και χρησιμοποιεί 30%. Yeah, 30% of your total energy. Και χρησιμοποιεί 30% της συνολικής σας ενέργειας. Okay, so now I'm under a threat, or I feel like I'm under a threat because of the strain or stress that I'm feeling. And so I take away the energy from the brain in order to fuel the immune system. Οπότε τι συμβαίνει? Νιώθω ότι βρίσκομαι υπό μια απειλή, οπότε χρησιμοποιώ την ενέργεια, την παίρνω από τον εγκέφαλο για να μπορέσω να τη χρησιμοποιήσω στο ανοσοποιητικό σύστημα. So why is that? Και γιατί συμβαίνει αυτό? Because it doesn't matter how smart you are if you're dead. Γιατί δεν έχει καμία σημασία πόσο έξυπνος είσαι αν δεν είσαι ζωντανός. So I have to first keep you alive. Οπότε πρέπει να σε κρατήσω ζωντανό. Είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει. Okay, but then what happens to my anxiety? Τι σημαίνει λοιπόν στο στρες μου, μετά στο άγχος μου? If I have less energy to think, I'm less able to adapt to my environment. Αν έχω λιγότερη ενέργεια για να σκέφτομαι, να χρησιμοποιήσω ο εγκέφαλος, είμαι πιο ανίκανος να προσαρμοστώ στο περιβάλλον μου. I can't think fast enough to respond to the attacks that I'm feeling. Δεν έχω την ικανότητα να σκεφτώ γρήγορα ώστε να ανταποκριθώ στις απειλές που νιώθω, στις αυτές τις επιθέσεις που νιώθω. And then instead of feeling capable, I feel weak. Και αντί να νιώθω ικανός, νιώθω αδύναμος. And if I feel weak, then I now feel even more threatened, less safe. Και όταν νιώθω αδύναμος, μετά νιώθω ακόμα περισσότερη απειλή, νιώθω λιγότερη ασφάλεια. And I feel less competent. Και νιώθω λιγότερο ικανός. And then I feel more afraid of my environment. Και μετά νιώθω ακόμα περισσότερο φοβισμένος από το περιβάλλον. And that's what anxiety is, the sense of having lost control and lost the ability to deal effectively with the situations I'm in. Και αυτό τελικά είναι το άγχος, ένας φαύλος κύκλος στην ουσία, είναι το να μην έχεις την ικανότητα να χειριστείς τις καταστάσεις και το περιβάλλον στο οποίο ζεις. Now, Immunocode won't cure your boss. Το Immunocode δεν θα θεραπεύσει το άγχος σας, but it may give you in your own body the ability to control the inflammation, freeing the energy for your mind to function more effectively. αλλά θα σας βοηθήσει να ελέγξετε τις φλεγμονές μέσα στο σώμα σας, έτσι ώστε να απελευθερώσει το μυαλό σας για να μπορέσει να χειριστεί καλύτερα τις καταστάσεις αυτές οι οποίες σας αγχώνουν. Now the other
issue that Antonius brought up had to do with the liver. Το άλλο θέμα που ανέφερε ο Αντώνης είχε σχέση με το σηκώτη. The liver is the primary detox organ in the body. Το σηκώτη είναι το κυρίως όργανο που κάνει αποτοξίνωση στο σώμα. And remember, just above survival and defense is the detox. Και θυμηθείτε ότι ακριβώς πάνω από την επιβίωση ήταν η αποτοξίνωση. And so again, if too much energy is taken away for other things, the liver can't process fast enough, and then toxins build up and you have all of that to deal with as well. Και θυμηθείτε ότι αν αφαιρείτε ενέργεια από το σώμα σας, τότε δεν μπορεί να λειτουργήσει και το σηκώτη, γιατί αφαιρείται και από το σηκώτη ενέργεια και έτσι σχηματίζονται περισσότερες τοξίνες και δεν μπορεί το σηκώτη να κάνει την αποτοξίνωση και να λειτουργήσουν σωστά τα όργανα. Okay. We've been here a long time. It's already quite late in Greece. Είμαστε εδώ αρκετή ώρα, είναι αρκετά αργά. Τι ώρα είναι? Είναι 12 παρά 20, νομίζω ότι πρέπει να τον αφήσουμε πλέον τον γιατρό. Thank you, Dr. Hennen, thank you so much for being with us tonight. It was an honor and a pleasure to have you here, and a privilege, I would say, as well. It's my pleasure. You're a beautiful group of people. Thank you, thank you. And we look forward to having you again soon on another call, and perhaps with different questions and explaining a bit more about various things. That would be fantastic. I would agree. May I ask one more favor? Μια χάρη, ναι. Yes. Okay. I want to invite all of you to help me. Θέλω, λέει, μια χάρη ζητάει, θέλω να σας προσκαλέσω όλους να με βοηθήσετε. Okay. Antonios, we went through and talked about how Immunocode may help with anxiety. Σχετικά με αυτό που είπε ο Αντώνης, μιλήσαμε για το Immunocode και πώς μπορεί το Immunocode να βοηθήσει με το άγχος. Now, again, we go back and we say, would 3 be enough? Should I take more? Και πάλι πάμε πίσω και σκεφτόμαστε, είμαστε εντάξει με αυτή τη δοσολογία να πάρω περισσότερο? Obviously, under a lot of stress. Προφανώς υπάρχει πάρα πολύ στρες. Sometimes in those situations, it's good to start low and go slow. Μερικές φορές σε τέτοιου είδους καταστάσεις, τόσο έντονες καταστάσεις, μερικές φορές είναι προτιμότερο να ξεκινήσεις πιο χαμηλά, με πρώτη δοσολογία και να την αυξήσεις. So, for example, maybe I do 1 capsule. Για παράδειγμα, μπορεί να πάρω μία κάψουλα. And I go a few days. Και το κάνω αυτό για μερικές μέρες. Okay, and then go to 2, and then to 3, and so forth. Και μετά προχωράω σε 2 κάψουλες και μετά σιγά σιγά προχωράω σε 3 κάψουλες κτλ. Okay, until I find how much I need. Μέχρι να βρω την δοσολογία που χρειάζομαι, που έχω ανάγκη. But then I would like Antonius to tell me what happened. Μετά όμως θα ήθελα από τον Αντώνη και από τον κάθε Αντώνη να μου πει τι συνέβη με τη δοσολογία που πήρε. Because again, Antonius, bring your picture up, please. Αντώνη, άνοιξε την κάμερα σου, λέει ο γιατρός. Okay. Antonius looks a lot more like me than like Daphne. Ο Αντώνης μοιάζει περισσότερο με μένα παρά με τη Δάφνη. Okay. And so my experience may be more helpful to him. Οπότε η δικιά μου εμπειρία θα ήταν πιο χρήσιμη στον Αντώνη. Okay. But Lena looks a lot more like Daphne than like me. Αλλά η Λένα, για παράδειγμα, μοιάζει περισσότερο με τη Δάφνη παρά με μένα. And so she may say, I think I would want to follow Daphne's lead. What did Daphne do? Οπότε αυτή μπορεί να πει, ίσως εγώ θα προτιμούσα να ακολουθήσει τη Δάφνη. Τι έκανε αυτή? See, we're all different. Βλέπετε, είμαστε όλοι διαφορετικοί. But we can share with each other and give ourselves all this wonderful broad wisdom. Μπορούμε όμως να μοιραστούμε μεταξύ μας όλες αυτές τις πληροφορίες και να μοιραστούμε όλη αυτή την πολύ μεγάλη σοφία. Historically, medicine has kind of said, oh, just testimonials, whatever, not important. Ιστορικά, τα φάρμακα είναι σχετικά μόνο με μαρτυρίες, δεν έχουν σημασία, δεν τους ενδιαφέρει. But science today is much more involved with the individual than it is with the massive group. Η επιστήμη όμως σήμερα ασχολείται πάρα πολύ με το άτομο ξεχωριστά, παρά μαζικά. So keep track of what you're doing. Keep track of what you're experiencing, what the people you help experience.
And let's share with each other and educate each other. Οπότε να παρακολουθείτε πολύ στενά και πολύ προσεκτικά τους ανθρώπους με τους οποίους μοιραζόσαστε το προϊόν. Δείτε τι κάνουν, δείτε τα αποτελέσματα που έχουν και να τα μοιραζόμαστε όλοι μεταξύ μας αυτά τα αποτελέσματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Okay, let's be honest. Να είμαστε ειλικρινείς. Do you need to know all the science I shared with you? Χρειάζεστε πραγματικά να ξέρετε όλα αυτά τα επιστημονικά στοιχεία που μοιράστηκα μαζί σας? No, all you need to know is what should I do and what can I expect so that I know what should I take, how much and what should I expect. Το μόνο που χρειάζεται να ξέρετε είναι τι πρέπει να κάνω, τι πρέπει να πάρω, πόσο πρέπει να πάρω και τι να περιμένω από αυτό. I teach you because I want to inspire you. Εγώ σας εκπαιδεύω γιατί θέλω να αποτελώ πηγή έμπνευσης για εσάς. But I'm like the race car driver that takes you and shows you this wonderful engine with all of these wonderful things. Και είμαι σαν τον οδηγό του ράλι που θέλω να σας δείξω το αυτοκίνητο, το γρήγορο και να σας δείξω όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα. But all you really want to know is where do I put the key? Αλλά το μόνο που εσείς πραγματικά θέλετε να ξέρετε είναι πού βάζω το κλειδί. Right. You guys can share all of that wonderful stuff. You can share people about take this, drive it around and see all of the beautiful scenery, all the beautiful health you can have. Εσείς το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να μοιραστείτε το προϊόν. Είναι σαν να δώσετε δηλαδή το κλειδί σε έναν άνθρωπο, όπως εγώ με το παράδειγμα που έδωσε, και οδηγήστε με αυτό το προϊόν. Δείξτε όλα τα υπέροχα μέρη, όλα τα υπέροχα πράγματα, όλα τα υπέροχα τις υπέροχες εμπειρίες που μπορεί να έχει κάποιος με αυτό το προϊόν. Και μοιραστείτε το. My job is to do the science, to be the mechanic. Η δικιά μου δουλειά είναι να είμαι ο μηχανικός, να είμαι πίσω από να κάνω την επιστήμη γύρω από αυτό το προϊόν. You are the drivers. Εσείς είστε όλοι οι οδηγοί. Without you, my car sits in the garage gathering dust. Χωρίς εσάς, το αυτοκίνητό μου θα κάτσει μέσα στον γκαράζ και θα μαζεύει σκόνη. I appreciate what you do. Εκτιμώ πάρα πολύ όλα όσα κάνετε. And you make what I do worthwhile. Και αυτό που κάνετε εσείς, κάνετε τη δική μου προσπάθεια να αξίζει. Can I take one more minute? Very much. Nikos is saying thank you so much for what you just said. Έχω συγκλονιστεί με αυτά που He's amazed at what you just said. Okay. One more minute you said, Dr. Hennen? I'm sorry. Can you see those pictures behind my wall, Daphne? Can I Daphne, stop? can I'll you stop see those sharing. pictures Hang on. showing? Okay. Δείχνει κάποιες εικόνες. Yes, we can sort of see them. Πίσω στον τοίχο του. Yeah, that's better. Yeah. I will show that to you later. I have a picture of a young boy who had AIDS that I helped many years ago, and another individual from an elderly Japanese man who was dying, who was able to recover. I want you to have those joys. I want you to have that wonderful sense of accomplishment. Στις εικόνες που μας έδειξε, δεν ξέρω αν προλάβετε όλοι να τις δείτε, έχει μία εικόνα από ένα νεαρό αγόρι που είχε AIDS και έχει επίσης μία εικόνα από έναν Ιαπωνέζο, ο οποίος ήταν πολύ κοντά στο θάνατο και στις δύο περιπτώσεις κατάφερε ο γιατρός να του σώσει. Και θέλει να έχουμε και εμείς αυτή τη χαρά να προσφέρουμε αυτό σε ανθρώπους. Yeah, you can just barely see that picture of that African child, call it Nkosi. Βλέπετε την φωτογραφία που έχει στον τοίχο του πίσω από ένα αγόρι από την Αφρική. Enough, I'll go on and on and on. You guys need to get some sleep. Okay, Thank you so much. Γιατί θα μπορούσα να πω πάρα πολλά ακόμα, αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you so much, Dr. Hennen. You're very welcome. It was a fantastic presentation, and I'm sure everyone will be going out tomorrow and talking about Immunocode and trying to help people. Well, thank you. Thank you so much. Okay, τον ευχαριστούμε. Ας ανοίξουμε όποιος θέλει την κάμερα και το μικρόφωνο να ευχαριστήσει τον Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Next meeting it will be, you will come to Greece. Welcome to Greece. You're being invited to Greece, Dr. Hennen. Yes, yes.
Thank you, everyone. Okay, thank you very much, Dr. Hennen. Thank you. Thank you very much. Okay, μισό λεπτό θα να σας μιλήσω. Bye-bye. Bye-bye. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας κρατήσω. Εγώ πραγματικά είμαι συγκλονισμένος από αυτά που άκουσα σήμερα. Είδα έναν άνθρωπο πάνω απ' όλα και είδα έναν επιστήμονα που είναι πρώτα άνθρωπος και μετά επιστήμονας. Είναι σπάνιο να λέει ένας επιστήμονας αυτού του κύρους και αυτού του επίπεδου ότι βοηθήστε με να κάνω το προϊόν ακόμα καλύτερο. Είναι εντελώς ασυνήθιστο. Πιστέψτε με, έχω μιλήσει με πάρα πολλούς επιστήμονες πολύ υψηλού επίπεδου. Να το κάνουμε αυτό, έτσι, εφόσον μας το είπε ο άνθρωπος, να το κάνουμε, να δώσουμε τη δυνατότητα σε ανθρώπους, να τους βοηθήσουμε, να πάρουμε τα αποτελέσματά τους και να τα δώσουμε στο γιατρό, γιατί αυτό που θα κάνουμε θα είναι καλύτερο σε όλους τους ανθρώπους, θα είναι καλύτερο σε όλο τον πληθυσμό. Να σας ευχαριστήσω που σήμερα κάτσατε τόσο αργά, αλλά νομίζω ότι δεν μπορούσε να φύγει κανένας από αυτό που ακούστηκε σήμερα, αυτή η απλότητα, αυτή η σιγουριά, αυτή η εμπιστοσύνη που νιώσαμε όλοι, νομίζω, για αυτόν τον άνθρωπο. Κατανοούμε πλέον τι έχουμε στα χέρια μας. Για κάποιους που είναι σήμερα για πρώτη φορά εδώ και θέλουν περισσότερες πληροφορίες, ας επικοινωνήσουμε με τους ανθρώπους που τους κάλεσαν. Είναι πάρα πολύ τυχεροί, όλοι είμαστε σήμερα τυχεροί που είχαμε αυτόν τον άνθρωπο και μας είπε όλα αυτά που μας είπε. Γίναμε σοφότεροι και να ανανεώσουμε την συνεργασία μας, να ανανεώσουμε στο επόμενο ραντεβού για κάτι τόσο πολύ αξιόλογο το οποίο έχουμε ξεκινήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που καθίσατε μέχρι αργά, άξιζε τον κόπο. Δίνουμε ραντεβού στην επόμενη συνάντηση. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.